Λοιπόν, παιδιά, γεια σας. Καλώς ήρθατε για ένα νέο βίντεο. Σήμερα θα δούμε, θα δούμε τις κόρνες από το παιχνίδι Bus Simulator Indonesia. Δεν ξέρω αν μπορείτε να με δείτε. Γεια σας. Λοιπόν, τι κάνουμε? Λοιπόν, πάμε στο παιχνίδι. Τι κάνετε ρε παιδιά? Σωρείτε τα δόντια μου. Λοιπόν, σφορτώνει. Και περιμένουμε τώρα αυτή τη στιγμή να φορτώσει. Λοιπόν, πάντα αυτό μου εμφανίζει, ναι. Ορίστε, να το λεωφορείο. Θα βάλουμε skin. Παιδιά, να βάλουμε skin. Βασικά όχι, θα βάλουμε, ναι. Θεούλη μου. Τι έκανε? Ρε, garage δεν λέω. Λοιπόν. Θέλω να βάλω εδώ, download tablets. Πώς λέγεται. Θα κάτω να βάλω ένα skin τώρα με εικόνες. Δεν σ' αφήνει δηλαδή να φτιάξεις αυτό που θέλεις εσύ. Εδώ θα φορτώσει. Να το φορτώνει. Κάτσε να το πατήσω pause. Βασικά μπορούμε να βάλουμε όχι, πώς είναι, skin, έχει, κάτσε να κάνω ζήτηση, skin, έχει, δεν έχει skin, μετάφραση το βάλω εγώ μετάφραση. Γιατί δεν έχει, livery. Εδώ. Εδώ είναι σαν κάτι skin. Κανονικά να μου πεις Παναγιώτη αυτά είναι skins. Όχι. Αλλά το λέμε τώρα στη φάση. Τώρα αυτά είναι skins. Ή είναι κάτι άλλο. Θα πάρω αυτό. Λοιπόν, θα πάρω αυτό εδώ. Και θα το κάνουμε downloading. Ωραία, άμα στο βάζει να σπάσει μέσα στη σελίδα Melfire ή σε share mods. Καλό είναι, εντάξει, δεν είναι και παλιό, είναι ωραίο. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω αν θα μου το φορτώσει. Παιδιά, θα μου το φορτώσει. Λοιπόν, το βρήκαμε και τι κάνουμε? Πάμε πάλι στο παιχνίδι. Και το βάζουμε στο download tableting. Πάλι θα με βγάλει εδώ. Ωραία, άμα το θέλουμε, μπορούμε να το κάνουμε browser εδώ στα αρχεία και πάρουμε αυτό. Διαφήμιση. Συγγνώμη παιδιά, στάση. Παιδιά, θα σας πω κάτι πραγματάκια. Λοιπόν, για να μην μας πάει χωρίς γιατί θέλω. Λοιπόν, σχετικά, εγώ άλλαξα skin, γιατί έχει skin με κόρνα, το οποίο δεν πιστεύω να μου αλλάξουν την κόρνα. Ας παίξουμε και εδώ να πάζει. Θα περάσει η ώρα. Τώρα σκατά τα βάζω σωστά. Ό,τι να είναι. Άστο παιδιά, άστο. Λοιπόν, κάτσε να σας πει και ορίστε παιδιά το αποτέλεσμά μου. Λοιπόν, αυτό είναι. Να το. Με βλέπετε, ας το βάλω εδώ έτσι. Λοιπόν, όσοι με ξέρετε εμένα, αγαπώ τις κόρνες. Ορίστε. Έτσι πιο ωραίο είναι. Τώρα μου πεις θέλεις ζάντες. Ναι, χρειάζομαι ζάντες. Ας τη ζάντα. Θα το φορέσω το είπα. Λοιπόν, τώρα εμείς θέλουμε κάτι εδώ που θέλω κάτι εγώ από πίσω. Και δεν μπορώ ρε μαλάκα να το βάλω. Μπορώ. Δεν έχω λεφτά. Να κάνω. Θα το πάρω εδώ τώρα. Back to shop. Λοιπόν, αυτό δεν το θέλω. Άστο. Θα το βάλω εδώ. Θέλω εδώ κάτι. Λοιπόν, θα το βάλω έτσι. Έτσι, ωραία εδώ. Στην cart. Ας το βάλω σε διαφήμιση. Λοιπόν, ας το βάλουμε σε διαφήμιση εμείς τώρα. Γιατί... γιατί πολύ απλά, εμένα ξέρετε, εμένα μου αρέσουν οι κόρνες
και τα λοιπά. Εγώ κάποιοι έχουν ένα LED που όταν αναγνωσίες μεγαλώνει και τα λοιπά. Εγώ θα το χρειαστώ, αλλά εγώ πατώ διαφήμιση και τίποτα. Απλά τίποτα. Εντάξει. Τίποτα. Και θα μου πει, τρέχω μπαταρία, εντάξει. Και θα μου πει, εδώ, κοιτάξτε. Συγγνώμη για που είμαι γυμνός. Και θα μου πει, εδώ, Yonak Money. Καλά, αυτό βγάτω. Εικόνες είναι εκεί. Θα τις δείτε μετά που τις έχω προσθέσει εγώ ίδιος. Λοιπόν, εδώ πέρα που τη βλέπετε, ήθελα να προσθέσω αυτό εδώ πέρα. Το βλέπετε. Έλα τώρα, το θέλω, αλλά έκανε 41 και εγώ έχω 800. Να μου πεις, βρίσκεις κάτι και αυτή που βρίσκεις κάτι πιο φθηνό. Εγώ δεν βρίσκω κάτι για παιχνίδι πιο φθηνό, παιδιά, εγώ δεν... Σας κατά. Λοιπόν, παιδιά, εγώ δεν βρίσκω κάτι. Εδώ για τα LEDs τώρα, άστα τα LED λοιπόν. Άστα τα πάνω τα παρατάω, όχι δεν τα παρατάω, να στέξω και κάτι για τα άλλα φώτα. Τα φώτα, λοιπόν, και τα φώτα εμένα, γιατί μπορούμε να το βάψουμε. Μπορούμε να το βάψουμε, το έχουμε βάλει ήδη, λοιπόν. Μπορούμε να βάλουμε τα καθίσματα. Τι κάνουμε, έχει και GPS, ωραία. Τι να βάλουμε εδώ, δεν θέλει κάτι, πάνω. Τι να προσθέσω, σημαία, έχει καμία σημαία. Να βάλω σημαία, για κάτσε να βγω έξω από το λεωφορείο. Μπορώ να τις κάνω και τέτοια, εντάξει. Για να βγω λίγο από το λεωφορείο, μπορώ να βγω, βγήκα. Και θέλω να δω τώρα εδώ, δεν έχει σημαίες για να βάλεις. Μάλιστα. Λοιπόν, εδώ κάτω μπορείς να βάλεις εδώ, αυτά. Δηλαδή τώρα, αυτά σας έλεγα παιδιά, όταν λέτε να αποσβήνεις. Bye. Μπορώ. Δεν έχω λεφτά. Θα πάρω τώρα λέει μια δουλειά για να κάνω λεφτά. Εγώ έχω πάρει GPS για μια διαδρομή που θέλω να κάνω. Τώρα τα θέλω κι εγώ παιδιά. Ζηλεύουν τον ίδιο μου τον εαυτό να τα πάρω στο παιχνίδι. Καλά. Πραγματικότητα δεν γίνεται παιδιά. Τώρα να το κάνω χωρίς Wi-Fi. Έχω λίγη μπαταρία παιδιά. Τι να κάνω. Λοιπόν. Έχω λίγη μπαταρία, πιστεύω να μου φτάσει. Και εδώ, ακόμα τώρα, μάλιστα. 17 ευρώ. Θέλουμε κι άλλα. 17, το υπόλοιπο σύνολο είναι ηλίθιο, αλλά δεν ξέρω κανένα και άμα θα μου στο καλό μου βγάλει τις κόρνες. Περιμένετε ένα λεπτάκι και θα σας προσθέσω. Περιμένετε λιγάκι. Λοιπόν παιδιά, επανήλθαμε πάλι εδώ. Θέλω να πάρω, πώς είναι, το flash, πώς το έχω το flash τώρα. Εδώ, θέλω να βάλω αυτό, πώς έχει στα λεωφορεία. 30. Θα πάρω empty.